Καλημέρα φίλες και φίλοι μου. Μια χειμωνιάτικη μέρα, ξαναρχίζουμε τη νέα φάση των εκπομπών μας. Είναι Οκτώβριος, Κυριακή, 16 του μήνα. Καλημέρα Φραγκίσκο. Γεια σας. Είμαστε ο Φραγκίσκος και η Γιωχάννα. Είναι οι εκπομπές μας η πτήση προς την ευτυχία και την επιτυχία που έχουμε και σε podcast και σε YouTube. Κυριολεκτικά πάλι θα πετάξουμε, έχουμε να εμφανιστούμε αρκετό καιρό. Γιατί άραγε? Λόγω καταστάσεων, λόγω επιτυχίας του βιβλίου που είχε τόσες παρουσιάσεις, τόσες εκδηλώσεις, κάναμε τόσες εκδηλώσεις. Κλείσαμε μάλλον ένα χρόνο γενέθλια του βιβλίου μας, η ζωή μας αεροπορικό ταξίδι. Πήγε πάρα πολύ καλά και συνεχίζει να πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Έχει γίνει best seller, έχει κάνει 3 εκδόσεις, έχει κάνει 3 παρουσιάσεις, πάρα πολλοί κόσμος μιλάει μέσα από εκεί. Και επίσης πριν από λίγο καιρό, Φραγκίσκο, αυτό πρέπει να πούμε, ότι εγκαινιάσαμε την αναβάθμιση της εταιρείας μας της Nobilis Group και την κάναμε executive, δηλαδή για να μπορούμε να κάνουμε εκδηλώσεις σαν και αυτή που κάναμε. Θες να μας μιλήσεις εσύ λίγο για την εκδήλωση αυτή που κάναμε πριν από μερικές μέρες? Εγώ θα περιοριστώ στο ότι αυτή η εκδήλωση, που σπάνια συμβαίνουν σε τέτοιες εκδηλώσεις, ήταν εκδήλωση για να βραβεύσει ανθρώπους οι οποίοι πράγματι είναι κάπως executive, όπως είπες, ναι, στον χώρο γενικότερα. Δηλαδή αυτή η εκδήλωση είχε να κάνει με τα 40 χρόνια μας την παρουσία εμείς σαν εταιρεία μέσα στον τουρισμό, στις αερομεταφορές, στις εκπαιδεύσεις, και επειδή είχαμε την τύχη να γνωρίσουμε ανθρώπους οι οποίοι μέσα από τις αερομεταφορές είχαν μια ανωδική πορεία και σε πολλούς τομείς της ζωής, αποφασίσαμε εμείς ως ιδιωτικός φορέας να τιμήσουμε λίγο κάποιους ανθρώπους που κανείς δεν σκέφτεται να τους τιμήσει για το έργο τους, για τη σοβαρότητά τους, για την επαγγελματικότητά τους, για τα πετάγματα που κάνουν εις όφελος και άλλων ανθρώπων κτλ. Excuse μου που πίνω και λίγο τον καφέ μου. Καλά κάνεις. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει και ένα ωραίο εσπρεσάκι και πίνουμε. Εδώ είμαστε λοιπόν τώρα, όπως είπαμε, σε μια χειμωνιάτικη μέρα, κάνει κρυάκι. Όμως δεν πειράζει, μπαίνουμε στο χειμώνα. Το είπαμε, ο κύριος Φραγκίσκος, επειδή ήταν σκηνοθέτης και επειδή έχει πολλούς ρόλους, δεν άκουσε ότι είπαμε στην αρχή ότι είμαστε στις 16 Οκτώβρη, ημέρα Κυριακή του 2022. Επίσης πρέπει να σας πούμε, δεν ξέρω, είναι συμπτωματικό Φραγκίσκο ότι μόνο Κυριακές κάνουμε εκπομπές? Εγώ το θυμάμαι πάντοτε αυτή τη σκηνή διαχρονικά εδώ και μερικά χρόνια να γίνεται Κυριακή. Όχι, έχουμε και άλλες μέρες κάνει. Αλλά περισσότερο τις Κυριακές. Είμαστε πιο ελεύθεροι. Πιο ελεύθεροι, πιο ευέλικτοι. Λοιπόν, σήμερα η εκπομπή θα μας βάλει σε καινούργια μονοπάτια. Τι εννοούμε καινούργια μονοπάτια? Εννοούμε ότι με την εξέλιξή μας ως executives αποφασίσαμε και με το Διογέννης Aviation Club που έχουμε φτιάξει και που σας έχουμε γράψει μέλη, θέλουμε να δώσουμε ένα έναυσμα ότι η ζωή μας πρέπει να περνάει από τα χέρια μας και να την παίρνουμε στα χέρια μας και να μην αφήνουμε μόνο να κυλάει και να φεύγει χωρίς να έχουμε λόγο πάνω σε αυτή. Θες να μας πεις τίποτα πάνω σε αυτό? Αυτό που ήθελα να πω εγώ είναι ότι εκεί είναι η κάμερα. Σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα ότι πρέπει να αναλογιστούμε ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μας εδώ, σε αυτόν τον χώρο που ήρθαμε, που είναι οπωσδήποτε μια παρένθεση στην αιωνιότητα, και αφού το συνειδητοποιήσουμε αυτό πρέπει να γίνουμε ενεργοί πλέον ώστε να πετύχουμε αυτούς τους στόχους που πράγματι έχουμε προκαθορίσει, μας έχει προκαθορίσει μάλλον το σύμπαν, και από εκεί και πέρα να κάνουμε όλες εκείνες τις ενέργειες οι οποίες θα μας δώσουν τη δυνατότητα να γίνουν όλα αυτά πραγματικότητες. Και εδώ είναι το θέμα που θέλω να συζητήσουμε περισσότερο, γιατί όλα τα άλλα λίγο ως πολύ θα έχουμε εννοείς της επικαιρότητας. Κοιτάξτε, αυτό που λέει τώρα ο Φραγκίσκος και που είναι πολύ σοβαρό, το τι ρόλο έχουμε έρθει να παίξουμε σε αυτή τη ζωή, στη γήινη ζωή εννοούμε, σαν άτομα ολοκληρωμένα, ο καθένας επιλέγοντας, εγώ τουλάχιστον προσωπικά, δεν ξέρω και ο Φραγκίσκος, ίσως,
Είμαι της σχολής αυτή που λέγανε οι αρχαίοι φιλόσοφοι ότι η ψυχή κάνει αέναους κύκλους και κατά καιρούς επανέρχεται διαλέγοντας ένα σώμα για να έρθει και να ξαναεκπαιδευτεί σε ορισμένα πράγματα. Σε αυτή τη ζωή λοιπόν που ζούμε, πραγματικά εγώ έχω σκεφτεί ότι καλό είναι να αφήνει ο καθένας το αποτύπωμά του. Μπορεί να επιλέξει το αποτύπωμα του να μην αφήνει αποτύπωμα. Είναι και αυτό μια επιλογή, έτσι δεν είναι? Εντάξει, σίγουρα. Έτσι. Όμως θεωρώ ότι αν μιλήσουμε και λίγο ψυχολογικά και φιλοσοφικά, ο Μάσλοου είχε πει με την πυραμίδα του, σύμφωνα με τις ανθρώπινες ανάγκες, ότι όταν καλύψουμε τις επιβιωτικές, τις κάτω, τις όλες ανάγκες και αρχίζουμε και ανεβαίνουμε προς τα πάνω, όταν έχουμε πια καταφέρει αρκετά πράγματα, φτάνει η αυτοπραγμάτωση. Και όταν φτάνει η αυτοπραγμάτωση, αρχίζουμε τα δημιουργήματα τα δικά μας, τα οποία καλόν είναι κάθε δημιούργημα και μια ζωγραφική και ένα βιβλίο και οτιδήποτε μπορεί να λέει για τον εαυτό μας, αλλά αγγίζει και άλλο κόσμο. Εμείς με αυτές τις συζητήσεις που θέλουμε να κάνουμε και που θέλουμε να βάλουμε και εσάς είναι πώς το αποτύπωμά μας, όσο μπορεί ο καθένας και με ό,τι μπορεί, να έχει και σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Έτσι. Εδώ όμως πρέπει να κάνουμε και μία πάλι παρέθεση ότι όλα αυτά τα πράγματα πλέον και βάσει του Μάσλοου, της πυραμίδας και όλα αυτά τα πράγματα, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτά γίνονται σε δρόμους πνευματικής βάσης. Ναι, βέβαια. Έτσι, και εκεί πρέπει να δώσουμε εμείς ειδικότερα οι οποίοι είμαστε μεγαλύτεροι κατά κάποιον τρόπο και έχουμε αποκτήσει αρκετές εμπειρίες στη ζωή, να δώσουμε αυτό το στίγμα του δρόμου της πνευματικότητας και της συνειδητότητας και να δημιουργήσουμε ομάδες οι οποίες θα δώσουν τη δυνατότητα στους νεότερους τουλάχιστον να έχουν μια καλύτερη ζωή πλέον στο μέλλον. Γιατί αυτή τη στιγμή έτσι όπως πάνε τα πράγματα και όπως όλοι μας έχουμε συνειδητοποιήσει, είναι πολύ χάλια όλα. Άρα λοιπόν εμείς, επειδή όπως σας έχουμε ξαναπεί πολλές φορές και το ξέρετε γιατί είσαστε πάρα πολλοί που έχετε περάσει από το Διογέννη σε όλες τις εκδηλώσεις που έχουμε κάνει εδώ και 12 χρόνια, έχουμε πει ότι θέλουμε και φτιάξαμε αυτό το Διογέννη για την ανθρώπινη επικοινωνία, αλυσίδα, στήριξη, υποστήριξη και όλα αυτά τα πράγματα, για να μην είμαστε μόνοι, αλλά όχι μόνο γι' αυτό, γιατί έφτασε ο καιρός να συμβάλλουμε ρε παιδιά, να συμμετέχουμε σε αυτά που συμβαίνουν στην κοινωνία, στην ανθρωπότητα, στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Και πώς θα γίνει αυτό? Εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα, όπως το έθεσα και το πρωί. Διότι όλα αυτά είναι πολύ ωραία, είναι θαυμάσιες θεωρίες, οι οποίες όμως πρέπει να καταλήγουν και σε μια πραγματική διατάφτα, ένα πραγματικό διατάφτα. Το διατάφτα είναι λοιπόν ότι εφόσον πολλά χρόνια τώρα μετά από πολύ πετυχημένες εκδηλώσεις που έχουμε κάνει βλέπουμε ότι στη συνέχεια αδρανεί λίγο ο κόσμος, ίσως γιατί δεν ξέρει ακριβώς προς τα πού, ίσως γιατί τον έχουν καταπλακώσει τα οικονομικά του, ο κορονοϊός, το ένα το άλλο, διάφορα πράγματα. Τώρα αποφασίσαμε με το Φραγκίσκο και τα βάλαμε κάτω ότι με το καινούριο Διογέννης Aviation Club και το Executive που έχουμε φτιάξει στην Όμπιλης να ερχόμαστε σε συνεχόμενη, γιατί μέσα εκεί έχουμε επικοινωνία, δημόσιες σχέσεις και όλα αυτά τα πράγματα με όλα μας τα εργαλεία. Και πολλές βοηθητικές καταστάσεις, έτσι, ναι, που δίνουν τη δυνατότητα αυτά είναι τα επικοινωνιακά να βρίσκουν λύσεις και έστω και σε αυτά τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Εγώ αυτό που θέλω να πω και που να διαβάσω εδώ είναι οι τομείς στους οποίους πλέον είπαμε ότι καταρχήν η εκπομπή αυτή, η σημερινή, έχει ένα τίτλο, υπότιτλο που θα λέγανε οι δημοσιογράφοι σαν δελτίο τύπου, που λέγεται Vision and Mission, που σημαίνει όραμα και αποστολή. Αυτό το πολύ ωραίο τίτλο μας τον έδωσε ο κύριος Κάτοριτς την άλλη φορά και τον υιοθετήσαμε εδώ σε αυτά που βγάλαμε και που δώσαμε στον κόσμο, σε αυτή την καταπληκτική εκδήλωση όπου τιμήθηκε κόσμος για πρώτη φορά ή για πολλοστή φορά, αλλά από τον ιδιωτικό φορέα, χωρίς συμφέροντα, χωρίς ιδιοτέλειες, χωρίς τίποτα. Απλά και μόνο τιμήσαμε, γιατί έτσι το θεωρήσαμε σωστό, ανθρώπους για το έργο τους και την ανωδική τους πορεία.
Οι τομείς λοιπόν, και εδώ θα το συζητήσουμε ένα-ένα με τον Φραγκίσκο, είναι πρώτον, η συμβολή, συμμετοχή, ενεργοποίηση, διότι όλα τα ανθρώπινα μας αφορούν. Σημαίνει αναβάθμιση ζωής και ό,τι αυτή περιλαμβάνει, περιβάλλον, πολιτεία, ανθρώπινες σχέσεις, υγεία, ευεξία, αθλητισμός, φιλανθρωπία, αλληλεγγύη. Αυτό, Φραγκίσκο, είναι ο πρώτος τομέας. Είναι ένας τομέας που περιλαμβάνει πολλές, ας πούμε, υποδράσεις, θα έλεγα, σε όλο αυτό το θέμα που αναφέραμε προηγουμένως, και καλό είναι να θα διαβάσεις όλα για να φανεί ο πλούτος όλων αυτών των καταστάσεων με τις οποίες ασχολείται ο Διογέννης, και μετά να βρούμε τους τρόπους, γιατί πάλι εγώ επικεντρώνομαι στο όλα αυτά είναι πολύ ωραία, αλλά δεν πάβουν να έχουν μια θεωρητική βάση. Okay. Εγώ θα ήθελα αυτά να γίνουν πράξη. Ναι, εσύ σήμερα πρότεινες, και εγώ το βρήκα πολύ καλό, κάθε μέρα να ερχόμαστε σε επαφή με οποιονδήποτε θέλει και να μας ακούει και να συμμετέχει και να γίνει και εκείνος ένα ενεργό μέλος μιας κοινότητας, να το πούμε έτσι, μιας μικρής κοινωνίας, η οποία λέγεται Διογέννης, και επειδή έχει να κάνει και με πάρα πολλούς αερανθρώπους, είναι και Διογέννης Aviation Club, το οποίο δεν είναι μόνο για τη χώρα μας, δεν είναι μόνο εγχώριο, αλλά ανοίγει τα φτερά του και γίνεται και international, με άλλους aviators από άλλες χώρες, γιατί όπως θα δούμε παρακάτω στη δεύτερη ενότητα, ενωνόμαστε και με ξένους αερανθρώπους για να μπορούμε να τους φέρουμε εδώ και εμείς να μπορούμε να πηγαίνουμε εκεί, και γενικά την Ελλάδα μας να την κάνουμε ένα κέντρο, να το πω, όπου θα συγκεντρωνόμαστε, γιατί η Ελλάδα είναι πόλος έλξης για πάρα πολλούς, και αυτή είναι και η πραγματική ένωση των αερανθρώπων με τον τουρισμό και τον πολιτισμό μας. Το πρώτο λοιπόν ήτανε συμβολή, συμμετοχή, ενεργοποίηση. Και όπως είπαμε, είναι όλα αυτά τα οποία μας αφορούν. Η συντήρησή τους, η διατήρησή τους, η προστασία τους. Δηλαδή το περιβάλλον, η πολιτεία, οι ανθρώπινες σχέσεις, η υγεία, η ευεξία, ο αθλητισμός, η φιλανθρωπία, η αλληλεγγύη. Γιατί η φιλανθρωπία και την αλληλεγγύη θα έχουμε, να πούμε, και πλατφόρμες όπου θα μπορεί ο καθένας να βάζει ό,τι νομίζει. Εμείς το τι κάνουμε θα σας το πούμε πάνω σε αυτό, γιατί από όπου και να βγαίνουν χρήματα, ένα κομμάτι πηγαίνει εκεί που χτίσανε οι άνθρωποι πλατφόρμες, σοβαρά έργα για να βοηθήσουμε ανθρώπους κοντά ή μακριά. Ο δεύτερος, ναι, θες να πεις κάτι? Και τις απόψεις, αυτή η συχνή, ας το πούμε, επικοινωνία που θέλω να πετύχουμε με το καθημερινό, είναι να ακούσουμε και άλλες απόψεις, οι οποίες μπορεί να είναι πολύ πιο... Όχι πιο, θα συγκεντρώνουν και θα περιβάλλουν, να είναι όμως θα συμπληρώνουν το οικοδόμημα αυτό. Φυσικά. Εδώ πρέπει να σας πω το εξής που είναι σημαντικό, όπως το λέει ο Φραγκίσκος, και καλά κάνει και εμένει εκεί. Όταν γινόταν ένα γύρισμα που έκανε η Lambda Development και είχα την τύχη να συμμετέχω και εγώ, όπως και άλλοι συνάδελφοι, όπως και ο αγαπητός Βυργίλιος και άλλοι, ερχόντουσαν 15 και 20 άτομα για να γυρίσουν μια σκηνή. Ξέρετε τι θα πει αυτό? Ότι για να βγάλουμε ένα πράγμα καλό συμμετέχουμε πολύ μαζί. Έτσι. Και ο καθένας λέει την άποψή του και τη γνώμη του, και από εκεί και ύστερα συμπληρώνεται αυτό ο σκελετό στο οικοδόμημα, σιγά σιγά χτίζεται. Εντάξει. Λοιπόν, ο δεύτερος τομέας είναι το connecting people, δηλαδή κοινωνικότητα στην κοινότητα. Ενώνουμε τον κόσμο των αερομεταφορών, της φιλοξενίας και του τουρισμού στη χώρα μας, και από όλο τον κόσμο, αυτό που σας έλεγα πριν, εκδηλώσεις, εκθέσεις, παρουσιάσεις, συναντήσεις, forums, κόγκρεσες, κοινές δράσεις, ταξίδια, διακοπές, κατοικία μόνιμη. Είναι ένα όνειρό μας που το έχουμε ξαναπεί, πώς να φτιάξουμε ένα χωριό, ένα οίκημα, μια κοινή περιοχή που θα μένουμε πολύ μαζί, είτε μόνιμα είτε ο καθένας όποτε θέλει, και θα έρχονται και ξένοι άνθρωποι κτλ.
Κατοικία λοιπόν μόνιμη, προσωρινή ή ακόμα και ανταλλαγή κατοικιών με άλλους aviators από άλλα μέρη της Ελλάδας ή ακόμα και του εξωτερικού. Ο τρίτος τομέας είναι οι θεμελιώδεις πυλώνες, αξίες όσον αφορά στη διατήρηση, διάδοση και διασταύρωση, δηλαδή πολιτισμός, κουλτούρα, παράδοση, οικογένεια, πατρίδα, θρησκείες. Εδώ πρέπει να πούμε ότι στην εκδήλωση που κάναμε είχαμε προσκεκλημένους για να τιμήσουμε την συνάδελφό μας τη Μίκα την Παπασέβου και τον άντρα στο Χρήστο τον Τερετζάκη, οι οποίοι έχουν κάνει μια φανταστική δουλειά γύρω από τις παραδόσεις της Ελλάδας μας, με αρχείο πολύ σημαντικό και δράσεις πάνω στους παραδοσιακούς χορούς. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο εκείνοι οι άνθρωποι, οι όσοι ασχολούνται με την παράδοση γενικά, είναι κάτι το οποίο θα το κοιτάξουμε όλοι μαζί, γι' αυτό λέμε ότι φτιάχνουμε ομάδες για να μπορεί ο καθένας να ασχοληθεί με αυτό που μπορεί καλύτερα. Το τέταρτο είναι η επιχειρηματική. Βέβαια στον πολιτισμό πρέπει να πούμε ότι είναι όλη τέχνη, έτσι. Εμείς σαν αεράνθρωποι έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι είναι καλλιτέχνες. Καλλιτέχνες στη ζωγραφική, καλλιτέχνες στο γράψιμο, καλλιτέχνες γενικώς. Αυτοί λοιπόν έχουν μία όψη και μία άποψη για τη ζωή, την οποία καλόν είναι να αντιμετουσιώνουμε και να κάνουμε και άλλα πράγματα πέρα από μία ατομική έκθεση ζωγραφικής ή οτιδήποτε, εντάξει. Να μιλάμε γιατί ο Στάθης ο Βατανίδης ζωγραφίζει, ας πούμε, αυτή την εικόνα και την κάνει έτσι. Το να τον ακούσουμε να το λέει είναι κάτι σημαντικό, γιατί θα πάρουμε πράγματα. Η Αμαλία η Βαγιονάκη, η οποία ζωγραφίζει αγιογραφίες, θα μας πει από πού το εμπνεύστηκε αυτό και το κάνει. Η Ρούλη η Μπούα, η οποία είναι μια καταπληκτική ζωγράφος, η οποία τα έργα της είναι εξαιρετικά και στις εγχώριες και στις διεθνείς εκθέσεις, να μας πει τις απόψεις της γύρω από αυτό. Αυτό μας εμπλουτίζει, φίλες και φίλοι. Και με ομιλίες βέβαια γύρω από τη φιλοσοφία, τι λένε οι αρχαίοι φιλόσοφοι, τι λένε οι σύγχρονοι λογοτέχνες, οι παλιοί λογοτέχνες, οι δάσκαλοι, οι μύστες, αυτά όλα δηλαδή που θα γίνονται σε καθημερινή βάση θα υπάρχει εκπομπή, εκτός όμως από το διαδικτυακό, Φραγκίσκο, που πάλι εγώ θα επιμείνω ότι εγώ θέλω να βγούμε από το σπίτι μας, αλλά αυτό θα το πούμε όταν τελειώσω και την 5η ενότητα, η οποία λέει κατάρτιση και διαβίου μάθηση, σεμινάρια βασικών και εξειδικευμένων γνώσεων, ζωντανά ή μέσω DVD, CD και podcast για αναβάθμιση προσόντων σε κάθε φάση της ζωής μας. Εδώ βέβαια πρέπει να πούμε ότι η γνώση δεν είναι μόνο για να μπορούμε εμείς οι αεράνθρωποι, επειδή είναι περιστασιακή η δουλειά μας, όταν φεύγουμε από τη μία δουλειά, που είναι πολύ βασικό και αυτό, να βρίσκουμε μία άλλη δουλειά, με τα κατάλληλα σεμινάρια και τις κατάλληλες γνώσεις εξειδικευμένες, αλλά και γνώσεις γύρω από πολλά πράγματα. Θέλει κάποιος να αλλάξει τρόπο ζωής και επάγγελμα, μαθαίνει ας πούμε πώς να στείνει ένα τραπέζι, πώς να κάνει μια γιορτή, πώς να κάνει κάτι στο κομπιούτερ, του λέει κάποιος ο οποίος γνωρίζει γύρω από αυτά. Είπες μια πολύ σωστή έκφραση, διαβίου μάθησης, και αυτό πρέπει να ισχύει σε όλα τα επίπεδα. Πρέπει όλοι μας επιμονή μου βάσεως να μαθαίνουμε, γιατί η μάθηση είναι και δύναμης, η οποία σε εμψυχώνει, σου δημιουργεί νέες προοπτικές και σε κατευθύνει προς τους σωστούς δρόμους. Σε όλους τους τομείς δημιουργούνται ομάδες, γίνονται συναντήσεις, εισηγήσεις, γνωστοποιήσεις, ανταλλαγές απόψεων, εξάγονται συμπεράσματα, λαμβάνονται αποφάσεις, οργανώνονται δράσεις. Το communication, η επικοινωνία, γιατί έχουμε πολλά επικοινωνιακά εργαλεία, είναι τα YouTube, είναι τα podcast, είναι το Facebook, live και γραπτά, είναι τα Zoom, εκπομπές ζωντανές, ανταλλαγή θέσεων και απόψεων και φυσικά οι ζωντανές συναντήσεις μας. Εδώ εγώ είμαι λίγο πιο κάθετη, γιατί πρέπει να πω ότι εκ χαρακτήρως είμαι ένας άνθρωπος που δεν μ' αρέσει να κάθομαι στο σπίτι, θέλω να βγαίνω έξω. Θεωρώ ότι η επικοινωνία με τον κόσμο, η ζωντανή, έχει μια άλλη αξία. Πρέπει λοιπόν, θα δώσω λίγο την μπάλα τώρα στο Φραγκίσκο να μας πει μερικά πράγματα, εγώ με αυτό θα κλείσω την πρώτη μου ενότητα,
ότι όλα αυτά μπορούμε να τα κάνουμε μαζί. Κάθε μέρα θα μας ακούτε και θα σας κάνουμε κοινωνούς από πού μπορείτε να μας ακούτε, αλλά θέλουμε και τη γνώμη σας. Θέλουμε όχι μόνο να μας ακούτε, να συμμετέχετε. Και όταν θα βγαίνουμε έξω θα υπάρχει ένας κατάλογος δράσεων δικών μας και συνεργασιών, να μπορείτε να συμμετέχετε παντού. Όλοι μαζί μπορούμε να είμαστε κανένας μόνος. Ναι, θα ξεκινήσω από αυτό το τελευταίο που είπες, ότι εσύ θέλεις τις συναντήσεις, τις προσωπικές, για να βγαίνεις έξω από το σπίτι και όλα αυτά. Οπωσδήποτε. Πολύ ωραία, θαυμάσια, Ναι. αλλά θα ήθελα να σε ρωτήσω, στα τόσα χρόνια που πολύ ωραία προωθείται αυτή η ιδέα του Διογέννη, θεωρητικά πάντοτε και εν πάση περιπτώσει με όλες αυτές τις ωραίες εκδηλώσεις κτλ. Στο θέμα της συνάντησης από κοντά, είχε επιτυχία. Είχε επιτυχία, Φραγκίσκο, αν θυμάσαι, από το 2010 στις συναντήσεις τις προκαθορισμένες που κάναμε στα ξενοδοχεία. Ή ας πούμε στη Βικτόρια όταν ήμασταν, που κάθε εβδομάδα είχαμε ένα Διογέννη, όπου γινόντουσαν ομιλίες, ερχόντουσαν διάφορα. Γινόντουσαν με ερωτηματικά. Όχι, γινόντουσαν, θέλει να πει ο Φραγκίσκος ότι είχαμε φυσικά το όραμα να έρχεται πολύ περισσότερος κόσμος. Εκεί λοιπόν είδαμε πραγματικά, και έχει δίκιο ο Φραγκίσκος, γι' αυτό έχει πολύ δίκιο, ότι κάθε μέρα πρέπει να ερχόμαστε σε επαφή μαζί σας. Με ολοένα συνέχεια περισσότερους ανθρώπους, για να πιστέψει και ο κόσμος και εσείς φίλοι μου ότι είσαστε μέτοχοι όλοι αυτοί. Εγώ δεν αμφισβητώ το γεγονός ότι χρειάζονται και οι ζωντανές συναντήσεις. Αλλά για να γίνει αυτό το πράγμα και να φτάσουμε σε ένα σημείο αυτό να γίνεται από την επιθυμία του καθενός να έρχεται πράγματι σε αυτές τις συναντήσεις, πρέπει πρώτα να ξεκινήσουμε με αυτά τα ημερήσια που λέμε, αυτές τις διαδικτυακές ημερήσιες συζητήσεις, ώστε είναι πολύ πιο εύκολο κάποιος πατώντας ένα κουμπί να μπει, να πει την άποψή του, να συζητήσει, να προτείνει και εν πάση περιπτώσει να έρθει σε επαφή. Και αυτό σιγά σιγά όταν θα γίνει πλέον βίωμά του, μετά από ένα χρονικό διάστημα, πιστεύω και στις συναντήσεις, τις ζωντανές που θα τις κάνουμε και δεν θα τις αφήσουμε, που μπορεί να είναι εβδομαδιαίες, δεκαπενθημέρου, μηνιαίες και με πολλές μορφές, διασκεδάσεις, ομιλίες, θα ταξίδια. και πολύ περισσότεροι άνθρωποι. Ναι. Εκείνο όμως που πάλι εγώ θέλω να συνεχίσω και να πω είναι ότι για να γίνουν όλα αυτά τα πράγματα χρειάζεται να δημιουργηθούν ομάδες. Πρέπει εδώ να πω και ένα αρνητικό που έχω ακούσει αρκετά τα τελευταία χρόνια, ότι όλος ο κόσμος γενικότερα έχει μία άποψη να θέλει να δημιουργήσει πρόβλημα στην Ελλάδα και στους Έλληνες. Το έχουμε πει σε διάφορες συζητήσεις. Εννοείς έξω άνθρωποι ή μέσα? Και έξω και μέσα. Και μέσα και έξω και παντού. Έχουν έναν τέτοιο σκοπό γιατί ξέρουν ότι το ελληνικό DNA είναι κάτι ανώτερο από όλα τα άλλα υπάρχοντα. Χωρίς αυτό να σημαίνει καμιά ρατσιστική άποψη. Αλλά αυτό το έχουν συνειδητοποιήσει παγκοσμίως και γι' αυτό θέλουν να δημιουργήσουν πρόβλημα στον Έλληνα. Και ο Έλληνας όμως βοηθάνε οι Έλληνες προς αυτό. Εμείς όμως, αφού το έχουμε συνειδητοποιήσει αυτό το πράγμα, δεν πρέπει να το επιτρέψουμε. Και μέσα στις όλες αυτές ωραίες, ας το πούμε, προοπτικές που θέλουμε να δημιουργήσουμε με το Διογέννη, πρέπει να είναι και μία τέτοιου είδους προστασία, που για να γίνει αυτό το πράγμα πρέπει να γίνουμε όλοι μια γροθιά. Για να γίνουμε μια γροθιά, τότε θα αποκτήσουμε μια τέτοια δύναμη που δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν να δημιουργήσει πρόβλημα στον Έλληνα. Σωστό. Αυτά όλα λοιπόν τα πράγματα, τα οποία έχουν πολλές προεκτάσεις και με αυτά που μας ανέφερες προηγουμένως, αυτά που διάβασες, αλλά γενικότερα εγώ θέλω να πιστεύω ότι εμείς οι μεγαλύτεροι, που θέλω πάλι να πιστεύω ότι είμαστε συνειδητοποιημένα άτομα και εν πάση περιπτώσει βρισκόμαστε και κάπως προς το τέλος της ζωής μας, να δώσουμε βάσεις για τις επερχόμενες γενναίες, να δώσουμε τη δυνατότητα στους νέους ανθρώπους να δημιουργήσουν θωράκιση του Έλληνα. Και αυτό θα γίνει όχι μόνο από τους Έλληνες που υφίστανται και υπάρχουν στην Ελλάδα, αλλά και από τα παιδιά μας που έχουν φύγει στο εξωτερικό. Εάν δώσουμε αυτές τις διαστάσεις, θα βοηθήσουν και εκείνοι, ασχέτως αν ζουν έξω, αλλά θα βοηθήσουν το ελληνικό πεπρωμένο να μεγαλουργήσει, γιατί ήδη είναι μεγαλουργημένο, εάν είναι σωστή η έκφρασή μου αυτή. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θέλω να πιστεύω... Μισό λεπτό να κάνω μια παρένθεση σε αυτό που λέει ο Φραγκίσκος, το πολύ σωστό, ότι και με αυτές τις ανταλλαγές που σκεφτόμαστε να κάνουμε με τους ξένους, όταν οι ξένοι έρχονται εδώ πέρα και
βλέπουν όλα τα καλά που έχουμε στο θέμα του πολιτισμού, γιατί και εκεί τους έχουμε πακέτα έτοιμα τι να κάνουν κτλ. Και αυτοί ακόμα μπορούν να γίνουν πρεσβευτές της Ελλάδας και του πολιτισμού και της ωραίας ζωής που μπορούμε όλοι να κάνουμε στην Ελλάδα, έτσι, και έτσι η Ελλάδα να μπορεί να ξαναπάρει τη θέση που της ανήκει. Και να σας πω φίλες και φίλοι, δεν είναι εθνικιστικά αυτά, ούτε φασιστικά, ούτε είναι μονοπόλιο ανθρώπων στις διάφορες παρατάξεις, τις πολιτικές, να μιλάνε για τη χώρα μας, την πατρίδα, τις αξίες, τις παραδόσεις και όλα αυτά τα πράγματα. Εντάξει. Όλα αυτά λοιπόν και εμένα εκεί είναι η κατεύθυνση και ο σκοπός, εν πάση περιπτώσει, των υπολείπων χρόνων της ζωής μου, είναι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε προοπτικές τέτοιες, αλλά για να γίνουν αυτά τα πράγματα πρέπει να δημιουργηθούν ομάδες και πρέπει να δουλέψουμε πολύ μαζί. Στην αρχή σιγά σιγά 1, 2, 3, 4, αλλά και να πούμε και κάτι, και να πούμε και κάτι, όλους μας αφορά. Και εσάς και εμάς, έχουμε παιδιά, έχουμε άλλες γενιές, έχουμε μια πατρίδα, έχουμε μια χώρα, έχουμε δουλέψει πάνω στα πράγματα, ό,τι μπορούμε να περισσώνουμε και να κάνουμε δουλειά πάνω σε αυτό που έχουμε χτίσει και για το οποίο έχουμε δουλέψει, είναι υποχρέωση και δικαίωμα όλων μας. Εγώ θέλω να σας καλωσορίσω στην πρώτη αυτή εκπομπή και να σας πω ότι από μεριάς μου, θα κλείσει ο Φραγκίσκος μετά, ότι από τις 18, από την Τετάρτη που είναι 19 νομίζω, 19 Δεκάτου στις 6 ώρα και κάθε μέρα στις 6 ώρα θα βρισκόμαστε στο Facebook, στο Fly, Live and Assist, που είσαστε οι περισσότεροι φίλοι και μέλη, για να μπορούμε να συζητάμε από εκεί και να μιλάτε κι εσείς, όχι μόνο να μας ακούτε, αλλά να μιλάτε κιόλας. Από μένα καλή Κυριακή, καλό χειμώνα να έχουμε, μη φοβάστε, δεν ψαρώνουμε, είμαστε Έλληνες, έχουμε ψυχή, έχουμε μυαλό, έχουμε αγωνιστικότητα, αρκεί να είμαστε όλοι μαζί. Και εγώ δεν έχω τίποτα περισσότερο να πω ότι πράγματι αν πετύχουμε αυτόν τον στόχο, που είναι ουσιαστικός στόχος, θα δημιουργήσει προοπτικές που πράγματι να πάρουμε τη ζωή στα χέρια μας, γιατί έτσι πρέπει. Και μην ξεχάσουμε ότι έχουμε έναν ακόμα πολύ ωραίο στόχο, να δημιουργήσουμε ένα χώρο όπου θα ζούμε πολλοί άνθρωποι μαζί και χώρια, δηλαδή για να μην είναι κανένας μόνος. Αυτό όμως θα το ξαναπούμε, το έχουμε ξαναπεί και θα το ξαναπούμε. Τα οράματά μας υπάρχουν, αρκεί να τα δουλέψουμε όλοι μαζί. Καλή Κυριακή, καλό χειμώνα, καλώς ήρθατε και καλώς ήρθαμε. Γεια σας.